Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε πάλι στη θεατροχώρα μας. Παρασκευή σήμερα, τελευταία μέρα της εβδομάδας και θα σας αποχαιρετήσω για αυτή την εβδομάδα με ένα ωραίο επιτραπέζιο παιχνίδι, το οποίο μπορείτε εσείς να το φτιάξετε μόνοι σας στο σπίτι και να μπορείτε να παίξετε με την παρεούλα σας, τα αδέρφια σας, τα ξαδέρφια σας. Λοιπόν, το παιχνίδι αυτό, για να το φτιάξουμε χρειάζεται ένα φύλλο χαρτί Α4 και να φτιάξουμε ωραία τετράγωνα. Θα σας δείξω εγώ το χαρτί εδώ που έχω με το παιχνίδι και αφού θα σας διαβάσω λίγο για να σας πω πώς ακριβώς παίζεται και πού ακριβώς μας βοηθάει, θα πρέπει με έτσι μια μικρή λεπτομέρεια να το φτιάξετε ωραία με ένα χαρακάκι, να χωρίσετε ίσα τετράγωνα και μετά να γράψετε πάνω κάποια πράγματα που έχει και να αριθμίσετε τα τετράγωνα. Λοιπόν, το παιχνίδι αυτό το επιτραπέζιο λέγεται «Μίλησέ μας για», για διάφορα, τα οποία όταν θα πέφτει το πιόνι του κάθε παιδιού, θα μιλάει για αυτό που ζητάει και αναγράφεται για αυτό που αναγράφεται πάνω στο κάθε τετράγωνο. Οπότε, θα σας διαβάσω εγώ λίγο, να σας το δείξω κιόλας πώς είναι. Πριν κλείσουμε θα το ξαναδείξω όσο πιο καλά μπορώ, πιστεύω να φαίνεται εκεί, και θα μπορέσετε να παγώσετε την εικόνα στο σημείο αυτό που φαίνεται, ώστε το παιδί που θα κάτσει να το σχεδιάσει να μπορεί να έχει ακριβώς την εικόνα αυτή στο τηλέφωνο, στον υπολογιστή όπου βλέπετε το βίντεο, για να μπορείτε να γράψετε ακριβώς τις ερωτήσεις στα τετράγωνα. Θα τις διαβάσω κιόλας, θα τις πω, σε περίπτωση που δεν μπορεί να το βλέπετε κάποια παιδιά καλά, να ξέρετε τι ακριβώς πρέπει να γράψετε μέσα στο κάθε τετράγωνο. Λοιπόν, το παιχνίδι ξεκινάει με τον τίτλο, το «Μίλησέ μας για», και έχουμε πρώτο τετράγωνο που λέει αρχή. Είναι η αφετηρία λοιπόν, όπως έχουν όλα τα παιχνίδια. Συνεχίζουμε λοιπόν με το 1 κάθε φορά μέχρι τον αριθμό 31. Θα σας λέω αριθμό και τι ακριβώς γράφει το τετράγωνο. Λοιπόν, 1. Τον εαυτό σου. Γιατί λέμε πριν, μίλησέ μας για, έτσι. Άρα για τον εαυτό σου είναι το νούμερο 1. Το κατοικίδιό σου νούμερο 2. 3. Την οικογένειά σου. 4. Το αγαπημένο σου χρώμα. 5. Το αγαπημένο σου τραγούδι. 6. Τους φίλους σου. 7. Το υπνοδωμάτιό σου. 8. Την πόλη ή το χωριό σου. 9. Μια ευχή που θα ήθελες να γίνει. 10. Μια σχολική ανάμνηση. 11. Για τον καιρό σήμερα. 12. Νέο στοιχείο. Προχώρα στο νούμερο 4. 13. Έναν υπερήρωα. 14. Το αγαπημένο σου φαγητό. Κοιμάσαι ακόμη, νούμερο 15. Κοιμάσαι ακόμη, πήγαινε πίσω 4 βήματα. Νούμερο 16. Το σπίτι σου. 17. Το αγαπημένο σου μάθημα. 18. Τον δάσκαλο ή τη δασκάλα σου. 19. Ένα παιχνίδι. 20. Κέρδισες με κλήρωση. Προχώρα 2 τετράγωνα. 21. Μία ομάδα. 22. Το Σαββατοκυριακό σου. 23. Ορατότητα 0. Πήγαινε πίσω 2 τετράγωνα. Νούμερο 24. Τους εξωγήινους. 25. Απαγωγή από εξωγήινους. Πίσω 3 τετράγωνα. Νούμερο 26. Το σχολείο σου. Νούμερο 27. Μια εκδρομή που πήγες. Νούμερο 28. Ένα άθλημα. Νούμερο 29. Μια γκάφα που έκανες. Νούμερο 30. Καταιγίδα, πήγαινε πίσω 3 τετράγωνα. Νούμερο 31, μία εκπομπή στην τηλεόραση και τέλος! Φτάσαμε στο τέλος του παιχνιδιού μας. Με αυτό το παιχνίδι και πολύ διασκεδαστικά, εάν δανειστούμε από ένα άλλο επιτραπέζιο που μπορεί να έχουμε σπίτι μας
που όλοι έχουμε τα πιόνια και ένα ζάρι, θα μπορείτε να απαντάτε στις ερωτησούλες αυτές που πέφτουν σε κάθε τετράγωνο και τα παιδιά που παίζετε παρέα να μαθαίνουν ταυτόχρονα και πράγματα για σας. Είναι ένα πολύ ωραίο παιχνίδι, ιδίως όταν πρόκειται για παιδιά τα οποία δεν γνωρίζονται μεταξύ τους, γιατί είναι ένας πολύ διασκεδαστικός τρόπος για να μάθει το ένα παιδί με το άλλο πληροφορίες γι' αυτό, χωρίς να γίνεται με άσχημο τρόπο και χωρίς να υπάρχει αμηχανία. Θα ξαναβάζω μπροστά το χαρτί για να το δείτε. Διαφορετικά ακολουθήστε τις οδηγίες αριθμό και με την εικόνα πριν όπως σας έδειξα, για να μπορείτε να το γράψετε και να το κάνετε. Σας δείχνω πάλι. Το παιχνίδι μας είναι αυτό. Ελπίζω να σας άρεσε και να περάσετε πάρα πολύ όμορφα, να έχετε ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο. Θα τα πούμε από Δευτέρα με δημιουργική γραφή. Σας φιλώ. Καλό Σαββατοκύριακο.